καιρού είναι το θέμα των κέντρων ελευθέρων σπουδών, τα λεγόμενα ΚΕΣ, και το θέμα των συγγραμμάτων. Μίλα, έχω ώρα. 8 γίγκα για πάτη. Ησυχία! Δεν συνεχίζει ο συνάδελφος όταν έχει ησυχία. Δάφνη! Μη μας το κάνεις. Όλο το βίντεο μετά. Ησυχία! Δεν θα το φιλήσουμε και όχι φλαμμένο. Όχι όλα από τα αρχίδα. Έλα το πούμε. Όσον αφορά τα ΚΕΣ, θα είχαν καλό να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή και να θυμηθούμε κάποια πράγματα. Αν θυμάστε καλά όλοι, ο Γιωργάκης, παρακαλώ, που ενώ ποδήλατο δεν ξέρει να κάνει. Ο δικός μας παίζει μπάλα. Ο δικός μας παίζει μπάλα. Και αυτή τη στιγμή κυβερνά αυτή την ένδοξη και λαμπρή χώρα. Καλό πολύ! Όταν ήταν υπουργός παιδείας, είχε επηρεάσει τα κέντρα ελευθέρων σπουδών στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Εμπορίου. Με αποτέλεσμα να μην ελέγχονται από κανένα ούτε ο τρόπος λειτουργίας, ούτε το πρόγραμμα σπουδών τους, και γι' αυτό να αποφυτούν σπουδαστές αμφιβόλου γνώσεων. Και έρχονται τώρα με περισσό θράσος οι συνάδελφοι της δίθεν δημοκρατικής, δίθεν αριστερής, δίθεν αυτόνομης παράταξης της ΠΑΠ, να μας κατηγορήσουν ότι είμαστε υπέρ των ΚΕΣ. Θα πάψει καιρό. Μαλάκα σε πει. Βρέσουμε λοιπόν. Το κακό στο καιρό. Ποιος? Το κακό στο καιρό. Τρέφομαι λοιπόν και λέω, απλά, ρητά και κατηγορηματικά, ότι η Δάφνη του Φουκού, η πρώτη πανελλαδικά παράταξη εδώ και που δεν μπορεί καμία πάσπρα θύμνου να αποδείξει το αντίθετο, η πρώτη πανελλαδικά, και χωνέστε το. Είναι κατά της οποιαδήποτε εξίσωση των στοιχείων μας με τα κέντρα ελευθέρων σπουδών. Και επειδή δύναμή μας είναι οι προτάσεις μας, και παρακαλώ, αντιπαραστοπατώστε καιρό, αντιπαραθέτουμε την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων, τα οποία λέγω θα υπάγονται στο Υπουργείο Παιδείας και θα υπάρχει πλήρης διαφάνεια και πλήρης έλεγχος, ξεκάθαρα πράγματα. Τώρα θα ήθελα να κάνω μια ιστορική αναδρομή και να σε παρακαλώ
Στην περίοδο των καταλήψεων, στις γενικές συνελεύσεις, εδώ, η Πασπρεσίμνου ήταν αυτή που ερχόταν και όλα τα γνώμη σε κάθε συνέλευση. Ανάλογα με την πολιτική που έφερνε από το Πασόκ και τα ραβασάκια που λάμβανε ο γραμματέας. Τώρα λοιπόν, πάρτε τηλέφωνο. Πάρτε τηλέφωνο την κυρία Διαμαντοπούλου. Άλλαξε νούμερο. Τον μέντορά σας και δημιουργό των αφισών σας Είναι ο πλάκας ρε μαλάκα. για το τι πρέπει να λέτε. Πασπίτες, άλλο ψέμα στο Ρέστιμνο δεν χωράει. Κάνει πια σας βαρεθήκαμε. Κάμερα μίλαγε. Δημήτρη, άσε! Δημήτρη, πες τι σημαίνει. Ένα ζήτημα που μας έχει απασχολήσει κατά καιρούς είναι το θέμα των συγγραμμάτων. Το οποίο καλάμισε πέρσι και το τμήμα από το οποίο προέρχομαι, τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας. Ρίξε μουλτά. Και γι' αυτό δηλώνουμε ότι η πρόταση... Πρόταση της αυτού του φωκού παρελατικά είναι ο φοιτητής να έχει το δικαίωμα εκείνο που επιλέγει το σύγγραμμα το οποίο επιλέγει. Η λίστα των συγγραμμάτων να ανανεώνεται ανατακτικά χρονικά διαστήματα ώστε να περιλαμβάνει όλες τις εκτελήσεις επιστημονικά πεδία. Διανομή των συγγραμμάτων εντός των παρεπιχειριακών ιδρυμάτων. Don't